Πού μετά είναι? Δεν ακούσει, σου λέω, είναι Τετάρτη σήμερα, είναι ότι δεν ξέρω τι είναι. Εγώ έφυγα για να μην το κάνω παρουσία στο λαβή. Το οποίο μόνο πήγε το παρουσία στο υπάρχει. Δεν είναι κάτι, δεν είναι κάτι, μεταξύ μας πρέπει να παρουσιάζει. Το κλειτώνε. Ναι. Πας σχολείο. Ναι. Στην τάξη. Δευτέρα νηπίου. Έλα. Δευτέρα νηπίου. Σε ποιο σχολείο? Δικό μου σχολείο. Είναι το σχολείο Κατώμα. Κύριος μου, μαθηματικά ξέρεις? Ναι. Μη βοηθήσετε. Ένα και ένα. Πανεύκολο. 4. Ένα και ένα. 5. 5. Λοιπόν, άλλη προσφορά έχουμε. Ένα και ένα. Πόσο? 2. Κόκκινο τώρα. Ένα και ένα κάνουν 2. Ένα και ένα κάνει. 4 και 4. Σύντομα. Από πού είμαι εγώ? Από μαραθώνιο. Πού